embrace what you have for us through your word this morning. In your almighty name, Lord Jesus, we pray all these things. Amen. There might be a temptation. You might be swayed, distracted a little bit, because we started late. Because there aren't many of us. But you know what? This is not what God would want from us. He would want us to learn from His Word. So let us not be discouraged. Let us focus on His Word. I know the devil will try to discourage you at this moment and say, we started late and there's so few of us. It doesn't matter. The Word of God is going to be preached, and this is going to be an encouragement for each and every one of us. May you all walk away this morning transformed. Και ίσως υπάρχει ο πειρασμός στο να είμαστε έστω λίγο ανήσυχοι, αρχίσαμε λίγο αργά, προβλήματα το ένα το άλλο, είμαστε τόσοι λίγοι σήμερα το πρωί. Αλλά να συγκεντρωθούμε στο Λόγο του Θεού, στην αλήθεια του Θεού και να φύγουμε σήμερα το πρωί να είμαστε ενθαρρυμένοι, να έχουμε θάρρος, ενθάρρυνσης, γιατί ο διάβολος θέλει πάντοτε να μας αποθαρρύνει και ξέρω με αυτό το μήνυμα συγκεκριμένα σήμερα το πρωί είναι ένα μήνυμα ενθάρρυνσης. Κάθε μήνυμα ενθαρρύνομαι, προσπαθώ να σας ενθαρρύνω, αλλά σήμερα το πρωί μιλάμε για αυτή τη νίκη και δεν θέλω να σκεφτόμαστε τίποτα άλλο, αλλά να συγκεντρωθούμε πραγματικά στο Λόγο του Θεού, όσοι και να είμαστε, ό,τι και ώρα να είναι τώρα. Because He lives. Επειδή αυτός ζει. By Bill and Gloria Gaither. Ένα τραγούδι, έναν ύμνο που έγραψαν ο Bill και η Gloria Gaither. God sent His Son, they called Him Jesus. Ο Θεός έστειλε τον Υιό Του, τον ονομάσαν Ιησού. He came to love, heal and forgive. Ήρθε να αγαπήσει, να θεραπεύσει και να συγχωρέσει. He lived and died to buy my pardon. Έζησε, πέθανε για να πληρώσει για τις αμαρτίες μου. An empty grave is there to prove my Savior lives. Ο τάφος είναι άδειος και αυτό αποδεικνύει πως πραγματικά ο σωτήρας μου ζει. How sweet to hold a newborn baby. Τι ευλογημένη, τι όμορφα είναι να κρατάς ένα νεογέννητο μωράκι. And feel the pride and joy he brings. Και αισθάνεται τη χαρά, την περηφάνεια για αυτό το μωράκι που κρατάς στα χέρια σου. But greater still, the calm assurance this child can face uncertain days because he lives. Αλλά αυτό που είναι μεγαλύτερο, περισσότερο είναι αυτή η σιγουριά, αυτή η ηρεμία, η ειρήνη, που αυτό το παιδάκι, ό,τι και αντιμετωπίσει στο μέλλον αβεβαιότητα, μπορεί να το αντιμετωπίσει επειδή αυτός ζει. And then one day, I'll cross the river, I'll fight life's final war with pain. And then as death gives way to victory, I'll see the lights of glory and I'll know He lives. Και μία μέρα όταν θα περάσω από το ποτάμι, θα έχω την τελευταία μάχη, τον τελευταίο με τον πόλεμο, με τη μάχη του πόνου, του θανάτου. Μετά που θα έρθει ο θάνατος, θα έρθει η νίκη σε μένα και θα δω τη λαμπρότητα, το φως της δόξας Του και θα ξέρω πως αυτός ζει. Και το ρεφρέν and the chorus here, because He lives, I can face tomorrow. Επειδή ζει αυτός, μπορώ να αντιμετωπίσω το αύριο. Because He lives, all fear is gone. Επειδή ζει, φεύγει όλος ο φόβος.
από μπροστά μου. Because I know He holds the future. Επειδή ξέρω αυτός κρατάει το μέλλον. And life is worth the living just because He lives. Και η ζωή αξίζει να τη ζήσουμε επειδή αυτός πραγματικά ζει. Praise be to God. Δόξα να έχει ο Κύριος. What a beautiful, powerful and uplifting song. Beautiful lyrics. Τι όμορφο, δυνατό, θαυμάσιο τραγούδι. Ύμνος, λόγια εδώ που μας σηκώνουν, μας ενθαρρύνουν. Our present, our future is blessed because He lives. Το τώρα, το σήμερα, το μέλλον είναι ευλογημένο γιατί αυτός ζει. Jesus rose from the grave and defeated death, giving all of those who embrace Him an eternal future in heaven one day. Ο Ιησούς Χριστός αναστήθηκε από τους νεκρούς, είχε νίκη πάνω από το θάνατο και έδωσε σε όποιους τον αγκαλιάζουν, τον δέχονται, μία αιώνια ζωή, ένα αιώνιο μέλλον στον ουρανό, μία μέρα. Last week, if you will remember, we concluded our series, For God So Loved, where in our last message we spoke of how whoever believes in Him will have eternal life. And this, of course, was taken from John 3:16, if you will remember. Την προηγούμενη εβδομάδα τελειώσαμε τη σειρά μας «Ο Θεός τόσο πολύ αγάπησε», που στο τελευταίο μήνυμά μας είχαμε πει το πως όποιος πιστεύει σε Αυτόν θα έχει αιώνια ζωή, που αυτό φυσικά βγαίνει από το εδάφιο Ιωάννης 3, εδάφιο 16. So I thought it fitting as a follow-up to have another two messages that serve as a natural outgrowth from our series that centered on God's amazing love. Και θεώρησα σωστό, καλό, σαν συνέχεια, αν έχουμε άλλα δύο μηνύματα που θα είναι σαν ένα φυσικό αποτέλεσμα από αυτή τη σειρά που τελειώσαμε, που συγκεντρωθήκαμε σε αυτή τη θαυμάσια αγάπη του Θεού. So in our following two messages, I would like us to know, I would like us to understand that God's amazing love, the eternal life He has granted us as children of God, gives us victory on this earth and victory in heaven one day. So σε αυτά τα επόμενα δύο μηνύματα θα θέλω να καταλάβετε, να ξέρετε περισσότερο και περισσότερο πως με αυτή τη θαυμάσια αγάπη του Θεού, αυτή την αιώνια ζωή που μας έδωσε στο κάθε παιδί του Θεού, που εμείς έχουμε νίκη σε αυτή τη γη, σε αυτή τη ζωή, και θα έχουμε νίκη στον ουρανό μία μέρα. Today we will begin by focusing our attention on the victory that one has in this life. In this life. The victory for the one who believes in Him. So σήμερα θα ήθελα να συνεχίσουμε βλέποντας, να συγκεντρωθούμε σε αυτή τη νίκη που έχουμε σε αυτή τη ζωή. Όποιος έχει δεχθεί αυτόν θα έχει αυτή τη νίκη. So for the sake of setting up a necessary framework for our message today, I would like us to return again to our scripture reading and see just how effective this love of God is upon our lives as children of God. Και για να έχουμε έτσι λίγο καλύτερα τα συμφραζόμενα, καταλάβουν λίγο καλύτερα σε αυτά που το τι θα πούμε, το μήνυμά μας σήμερα, θα ήθελα να επιστρέψουμε στο ενάγνωσμά μας και να δούμε το
πόσο αποτελεσματική είναι η αγάπη του Θεού επάνω μας, μέσα μας, εμείς που είμαστε παιδιά του Θεού. So I'd like us again to turn to Romans chapter 8 and let us read verses 35 to 37. So ας γυρίσουμε πάλι να διαβάσουμε την επιστολή προς Ρωμαίους, κεφάλαιο 8, εδάφια 35 μέχρι το 37. Romans 8 verses 35 to 37. Who will separate us from the love of Christ? Will tribulation, or distress, or persecution, or famine, or nakedness, or peril, or a sword? Just as it is written, for your sake we are being put to death all day long. We were considered as sheep to be slaughtered. But in all these things we overwhelmingly conquer through him who loved us. Ο Ρωμαίος 8, εδάφια 35 με 37 διαβάζουμε τα εξής. Ποιος θα μας χωρίσει από την αγάπη του Χριστού? Θλίψη ή στεναχώρια, ή διωγμός, ή πείνα, ή γυμνότητα, ή κίνδυνος, ή μάχαιρα? Καθώς είναι γραμμένο ότι για χάρη σου θανατωνόμαστε όλη την ημέρα. Λογαριαστήκαμε σαν πρόβατα για σφαγή. Σε όλα αυτά όμως υπερνικούμε διαμέσου εκείνου που μας αγάπησε. So as we see here, this bond of love that we have with God cannot be broken. Όπως βλέπουμε εδώ, αυτός ο δεσμός αγάπης που έχουμε εμείς με τον Θεό, δεν μπορεί κανένας να το εμποδίσει να σπάσει αυτόν τον δεσμό. And this love of God, this power in us, enables us, as Paul writes, to overwhelmingly conquer in all circumstances. To overcome, to have victory, no matter what the challenge. Και αυτή η αγάπη του Θεού, η δύναμη του Θεού που είναι μέσα μας ενδυναμώνει, όπως ο Απόστολος Παύλος γράφει, το να υπερνικούμε σε κάθε κατάσταση, το να ξεπερνάμε κάθε κατάσταση, το να έχουμε τη νίκη, όσο και δύσκολο να είναι η κατάσταση μπροστά μας. Today we will see that whoever believes in him will have peace in this life. Σήμερα θα δούμε το πως όποιος πιστεύει σε αυτόν θα έχει ειρήνη σε αυτή τη ζωή. Whoever believes in him will have joy in this life. Όποιος πιστεύει σε αυτόν θα έχει χαρά μέσα σε αυτή τη ζωή. And whoever believes in him will not be mastered by money in this life. Και τελευταία, όποιος πιστεύει σε αυτόν δεν θα τον κυριεύουν τα χρήματα σε αυτή τη ζωή. The title for today's message: Whoever believes in him will have victory in this life and in the life to come. Part 1 of 2. Ο τίτλος μας σήμερα το πρωί, το μήνυμά μας, όποιος πιστεύει σε αυτόν θα έχει νίκη σε αυτή τη ζωή και στην επόμενη ζωή. Πρώτο μέρος από αυτά τα δύο μηνύματα που θα έχουμε. Point number 1. Το πρώτο σημείο. Whoever believes in him will have peace in this life. Όποιος πιστεύει σε αυτόν θα έχει ειρήνη σε αυτή τη ζωή. Peace, ειρήνη. It's something that everyone in our world seems to really value. Η ειρήνη είναι κάτι που όταν βλέπεις τον κόσμο μας γύρω, κάτι που ο κόσμος το θεωρεί κάτι σημαντικό, σπουδαίο, αξία. Έχει αξία. People often say, if we could only have peace in our world. Ο κόσμος
Συχνά ακούς που λέει, αν είχαμε ειρήνη στον κόσμο, όλα θα ήταν καλά. Ειρήνη. But you need to know that humanity, from the beginning, has had problems, challenges, hurts, pain, and sorrow, having to always deal with the uncertainty of the future, often resulting in fear. Most people fearful of the unknown. Αλλά πρέπει να καταλάβουμε, η ανθρωπότητα από την αρχή έχει προβλήματα, δυσκολίες, πόνους, θλίψεις και πάντοτε αντιμετωπίζει την αβεβαιότητα που υπάρχει στο μέλλον και σαν αποτέλεσμα έρχεται ο φόβος. Ο περισσότερος ο κόσμος φοβάται το αβέβαιο, το αύριο, το τι θα γίνει. And why all this? Γιατί όλα αυτά συμβαίνουν? It's because of sin, of course. Είναι φυσικά ο λόγος είναι αμαρτία. Sin is the root cause for all of the negative things that come upon us as human beings. Don't philosophize over it. That's the reason. It's sin. There's nothing else. Και αμαρτία είναι η ρίζα στα όλα αυτά τα προβλήματα που έχουμε, στα αρνητικά που έρχονται σε εμάς. Η αμαρτία είναι η ρίζα. Αυτά τα κακά, τα άσχημα που έρχονται σε εμάς σαν άνθρωποι προς την ανθρωπότητα, ο λόγος είναι η αμαρτία. Δεν χρειάζεται φιλοσοφία, να το φιλοσοφούμε. Ο λόγος είναι η αμαρτία. Είναι πολύ απλό. But for those of us that have believed in Him, have put our faith and trust in the one true God, where we have accepted Jesus Christ into our hearts and lives as Lord and personal Savior, things are different. We have a different perspective. We see things differently. We don't feel the same way as others do. Αλλά εμείς που έχουμε πιστέψει σε Αυτόν, που έχουμε βάλει την εμπιστοσύνη μας, την πίστη μας στον μόνο ζωντανό αληθινό Θεό, που έχουμε δεχτεί τον Ιησού Χριστό στην καρδιά μας, στη ζωή μας, σαν Κύριο και προσωπικό σωτήρα, τα πράγματα είναι διαφορετικά. Βλέπω τα πράγματα διαφορετικά. Όχι όπως τα βλέπει ο υπόλοιπος ο κόσμος, χωρίς Χριστό. Why? Γιατί? Because as children of God, we have the peace of God. Γιατί σαν παιδιά του Θεού έχουμε την ειρήνη του Θεού. The Apostle Paul describes the peace of God and its impact upon us. Ο Απόστολος Παύλος εξηγεί ποια είναι αυτή η ειρήνη του Θεού και η επιρροή της ειρήνης του Θεού πάνω μας. In his letter to the Philippians, Paul wrote the following. Στην επιστολή του προς Φιλιππισίους, ο Απόστολος Παύλος είχε γράψει τα εξής. Philippians chapter 4 verses 6 and 7. Φιλιππισίους κεφάλαιο 4, εδάφια 6 και 7. Philippians 4 verses 6 and 7. Φιλιππισίους 4, εδάφια 6 και 7. Paul writes, "Be anxious for nothing, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known to God. And the peace of God, which surpasses all comprehension, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus." Φιλιππισίους κεφάλαιο 4, εδάφια 6 και 7, διαβάζουμε τα εξής. Ο Απόστολος Παύλος γράφει, μη μεριμνάτε για τίποτε, αλλά σε κάθε τι τα ζητήματά σας ας γνωρίζονται στον Θεό με ευχαριστία διαμέσου της προσευχής και της δεήσης.
Και η ειρήνη του Θεού που υπερέχει κάθε νου θα διαφυλάξει τις καρδιές σας και τα διανοήματά σας διαμέσου του Ιησού Χριστού. Paul says to the followers of Christ, be anxious for nothing. Ο Απόστολος Παύλος λέει στους ακόλουθους του Ιησού Χριστού, μη μεριμνάτε για τίποτε. Yes, there are many things that we can become anxious about in this life. Ναι, πραγματικά υπάρχουν πολλά πράγματα σε αυτή τη ζωή που μπορεί να μας φέρουν άγχος. Problems and challenges that may arise within our own families. There's different problems, challenges. Υπάρχουν προβλήματα, δυσκολίες και μέσα στις οικογένειές μας. Our personal finances, perhaps, our financial state. Ίσως τα οικονομικά μας. Our health, η υγεία μας. Inflation, πληθωρισμός, the uncertainties of war, and the list goes on. Και η αβεβαιότητα που έρχεται όταν υπάρχουν οι πολέμοι και η λίστα συνεχίζεται. But Paul says that we are to bring all of our anxieties before God. And we are to leave them with God. Believing that He will take care of things. Believing that He will take care of us. Because He actually will. Ο Απόστολος Παύλος λέει το πως πρέπει να φέρουμε τα πάντα στον Κύριό μας, στον Θεό μας, όλο το άγχος μας σε Αυτόν και να τα αφήσουμε αυτά στον Θεό, να τα αφήσουμε μαζί Του, πιστεύοντας πως Αυτός θα φροντίσει, πως Αυτός θα φροντίσει για μας, επειδή πραγματικά θα φροντίσει για μας. Αμήν. Αμήν. And this peace of God is unlike any other type of peace. Και αυτή η ειρήνη του Θεού είναι διαφορετική από καμία άλλη ειρήνη. Paul describes the peace of God as a peace that our human minds cannot comprehend. We can't fully understand it. Και ο Απόστολος Παύλος εξηγεί αυτή την ειρήνη του Θεού, μια ειρήνη που το μυαλό, το ανθρώπινο μυαλό δεν μπορεί να την καταλάβει ολοκληρωτικά. It is an inner peace that money cannot buy. I repeat, it is an inner peace that money cannot buy. Είναι μια εσωτερική ειρήνη που δεν αγοράζεται με χρήματα. Ας το ξαναπούμε. Είναι μια εσωτερική ειρήνη που δεν αγοράζεται με χρήματα. It is an inner peace that is not dependent on the circumstances around us. Είναι μια εσωτερική ειρήνη που δεν βασίζεται, δεν έχει καμία σχέση με τις καταστάσεις που είναι γύρω μας. It is an inner peace that only God can give. Είναι μια εσωτερική ειρήνη που δίνει μόνο ο Θεός. A peace that brings our hearts and minds rest. Είναι μια ειρήνη που αναπαύει τις καρδιές μας, αναπαύει το νου μας. A peace that fills us with confidence in the fact that God has us in His loving and all-powerful arms. Είναι μια ειρήνη που μας δίνει αυτή την πεποίθηση, τη σιγουριά που ο Θεός μας έχει μέσα στην αγάπη Του, μέσα στα παντοδύναμα χέρια Του. On one particular occasion, Jesus said this to His disciples concerning the peace He gives, contrasting it with another type of peace.
Σε μια συγκεκριμένη στιγμή ο Ιησούς Χριστός είπε στους μαθητές του κάτι για αυτή την ειρήνη που δίνει αυτός και τη συγκρίνει την ειρήνη του με μια άλλη ειρήνη. Κάτι το διαφορετικό. John 14 verse 27. Ιωάννης κεφάλαιο 14 και εδάφιο 27. John 14:27. Jesus said the following. Ιωάννης 14 εδάφιο 27. Ο Ιησούς Χριστός είπε τα εξής. Peace I leave with you. My peace I give to you. Not as the world gives do I give to you. Do not let your heart be troubled, nor let it be fearful. Ο Ιησούς Χριστός είπε τα εξής. Ειρήνη αφήνω σε εσάς. Ειρήνη τη δική μου δίνω σε εσάς. Όχι όπως δίνει ο κόσμος, σας δίνω εγώ. Ας μην ταράζετε η καρδιά σας, ούτε να δειλιάσει. Jesus here clearly states that his peace is different from that of the world's. Εδώ ο Ιησούς Χριστός ξεκάθαρα μιλάει το πως η ειρήνη δική του είναι διαφορετική από αυτή την ειρήνη του κόσμου. Sure, the world will try to sell us peace. Ναι, φυσικά ο κόσμος θα προσπαθήσει να μας πουλήσει την ειρήνη, βέβαια. Yes, companies will try to sell us peace through vacation packages. Εταιρείες θα προσπαθήσουν να σε πουλήσουν ειρήνη πουλώντας κάποια πακέτα για να πας διακοπές κάπου. Yes, companies will try to sell you peace by offering you a luxurious car with many safety features. Ναι, οι εταιρείες θα προσπαθήσουν να σε πουλήσουν ειρήνη προσφέροντας αυτοκίνητο λουξ που λέμε στα ελληνικά με διαφορετικά χαρακτηριστικά ασφάλειας. Yes, companies will try to sell you peace by offering you an alarm system for your home. Ναι, οι εταιρείες θα προσπαθήσουν να σε πουλήσουν ειρήνη προσφέροντας σύστημα ασφάλειας για το σπίτι σου. And the list goes on. Και η λίστα συνεχίζεται φυσικά. Is there anything wrong with these things? Υπάρχει κάτι λάθος με αυτά που είπαμε, με αυτά που πουλάνε? No, of course not. Φυσικά όχι. They just don't offer you the peace of God. That's all. Απλά δεν θα προσφέρουν την ειρήνη του Θεού. Δεν είναι απλό. Απλά αυτό είναι. Which is a lasting peace. God's peace is a lasting peace that is anchored in his promise of eternal life with him in heaven one day. Eternal life for all of those that have embraced Jesus Christ as Lord and Savior. Αυτή η ειρήνη του Θεού είναι μια ειρήνη που παραμένει, που βασίζεται μέσα σε αυτή την υπόσχεση της αιώνιας ζωής, που θα έχουμε μία μέρα μαζί του στον ουρανό. Η αιώνια ζωή για όλους που έχουν δεχθεί τον Ιησού Χριστό σαν Κύριο και προσωπικό σωτήρα. Προσωπικό σωτήρα. But God does know that we have problems, great difficulties in this life. Αλλά φυσικά ο Θεός ξέρει που έχουμε δυσκολίες, πολλές δυσκολίες, πως τα πράγματα είναι άσχημα. In fact, we read the following again in John's Gospel. Something Jesus said to his disciples before he ascended to heaven. Και μάλιστα διαβάζουμε κάτι άλλο στο Ευαγγέλιο του Ιωάννη, κάτι που είχε πει ο Ιησούς Χριστός στους μαθητές του πριν να αναλυθεί, πριν να αναβεί στους ουρανούς.
John 16, verses 32 and 33. Ιωάννης κεφάλαιο 16, εδάφια 32 και 33. John 16, verses 32 and 33. Jesus said, Behold, an hour is coming and has already come for you to be scattered, each to his own home, and to leave me alone. And yet I am not alone, because the Father is with me. These things I have spoken to you, so that in me you may have peace. In the world you have tribulation. But take courage, I have overcome the world, says Christ. Ιωάννης 16, εδάφια 32 και 33. Διαβάζουμε τα εξής. Τα λόγια του Ιησού Χριστού. Να, έρχεται ώρα και ήδη ήρθε καθένας να σκορπιστείτε στα δικά του και να με αφήσετε μόνον. Αλλά δεν είμαι μόνος, επειδή ο Πατέρας είναι μαζί μου. Αυτά τα μίλησα σε εσάς, ώστε ενωμένοι μαζί μου να έχετε ειρήνη. Μέσα στον κόσμο θα έχετε θλίψη, αλλά να έχετε θάρρος. Εγώ έχω νικήσει τον κόσμο, λέει ο Ιησούς Χριστός. Jesus here tells his disciples that they will have tribulations. He was not trying to fool them or deceive them. They will have tribulations. Hostility from the world. Things will not be easy for them. Ο Ιησούς Χριστός λέει στους μαθητές του ξεκάθαρα. Δεν τους λέει παραμύθια, δεν τους λέει ψέματα. Θα έχετε θλίψεις. Εχθρότητα θα έχετε από τον κόσμο προς εσάς. Τα πράγματα δεν θα είναι εύκολα για σας, τους λέει. And if we stretch back to John 14:27, we see that if we have the peace of Jesus, that we will not be troubled or fearful, but we will have the courage from God that Jesus talks about. Whatever the circumstances may be, whatever is going on. Again, we said, it's not dependent on circumstances. Και αν γυρίσουμε πίσω στον Ιωάννη 14:27, βλέπουμε το πως αν έχουμε την ειρήνη του Χριστού, τότε δεν θα ταράζει την καρδιά μας, δεν θα φοβόμαστε, αλλά θα έχουμε θάρρος από τον Θεό, για αυτό που μίλησε εδώ ο Ιησούς Χριστός. Ό,τι και να συμβαίνει γύρω μας. Έτσι όπως είπαμε, η ειρήνη του Θεού δεν έχει σχέση με το γύρο, το τι γίνεται. And Jesus tells his disciples, is telling us today to take courage, to be strengthened, because Jesus has overcome the world. Jesus has overcome the world. That is the best news you could ever hear. Jesus has overcome the world. He has defeated death. Και ο Ιησούς Χριστός είπε στους μαθητές του και μας λέει και σήμερα, το να έχουμε θάρρος, το να έχουμε δύναμη, να παίρνουμε δύναμη από τον Ιησού Χριστό, επειδή αυτός έχει νικήσει τον κόσμο. Το πιο σπουδαίο, ο Ιησούς Χριστός έχει νικήσει τον κόσμο, έχει νικήσει το θάνατο. Δεν υπάρχει κάτι καλύτερο που μπορείς να ακούσεις. What did Jesus mean though? Exactly when he said that he overcame the world. Τι όμως, αν θα να καταλάβουμε λίγο βαθύτερα, τι εννοούσε που είπε νίκησε τον κόσμο ο Ιησούς Χριστός. Well, the theologian Warren Wiersbe, reflecting on this phrase, stated the following. Ο θεολόγος ο Warren Wiersbe, μιλώντας πάνω σε αυτά τα λόγια του Ιησού Χριστού, είχε πει τα εξής. He, Jesus himself, was facing the hatred of the world and the devil. Yet he would be able to endure the suffering and win the victory. Αυτός, δηλαδή ο Ιησούς Χριστός ο ίδιος, αντιμετώπισε το μίσος του κόσμου
και τον διάβολο, αλλά θα παρέμενε, θα υπέφερε και τελικά θα είχε την νίκη. Brothers and sisters, Jesus completed his mission. He died and rose from the grave where he defeated death once and for all. Αδέρφε μου, ο Ιησούς Χριστός τελείωσε αυτή την αποστολή του, την εκπλήρωσε, πέθανε, αναστήθηκε από τους νεκρούς και είχε νίκη πάνω από το θάνατο. And because he was victorious, we who are with him are victorious also, beginning from this life. Και επειδή αυτός ήταν νικητής, εμείς που είμαστε μαζί του έχουμε τη νίκη ξεκινώντας από αυτή τη ζωή. What else does someone have who believes in him? Τι άλλο έχει κάποιος που πιστεύει σε αυτόν? Point number 2. Δεύτερο σημείο. Whoever believes in him will have joy in his life. Το δεύτερο σημείο, όποιος πιστεύει σε αυτόν θα έχει χαρά σε αυτή τη ζωή. But what is this joy that we are talking about? Because it is important to understand what joy we're actually talking about. Αλλά ποια είναι αυτή η χαρά, για ποια χαρά μιλάμε, είναι σημαντικό να καταλάβουμε ποια είναι αυτή η χαρά. Joy is not giggles and laughs. Let's have a party. Yay, joy, we're joyful. Η χαρά δεν μιλάμε εδώ. Χαχαχούχα, όλα καλά. Περνάμε καλά. I would describe it as an elevated level of inner satisfaction that is a direct result of one's hope and trust in Jesus Christ, that is expressed in words and actions that reflect the goodness of God, that as a necessary outcome will bring glory to God. Yes, that is my definition. This is how I see it, and this is how I've understood it. Θα το εξηγούσα με τον εξής τρόπο. Είναι κάτι το εσωτερικό, μια ικανοποίηση, κάτι στο ψηλό επίπεδο, ικανοποίηση σε ψηλό επίπεδο, που είναι σαν αποτέλεσμα από τη χαρά που έχουμε, από την εμπιστοσύνη που έχουμε εν Χριστώ, που εκφράζεται με τα λόγια μας, με τις πράξεις μας, που δείχνει την καλοσύνη του Θεού, που σαν αποτέλεσμα θα δοξαστεί ο Θεός. This is the joy that we're talking about. Αυτή είναι η χαρά που μιλάμε εδώ. And of course, as we've said before, this joy is not dependent on circumstances. It is a constant. It is expressed in times when things are going well for us and when things are not going well for us. Και φυσικά, όπως είπαμε, αυτή η χαρά δεν είναι σαν αποτέλεσμα της καταστάσης γύρω μας, αλλά είναι κάτι που είναι το ίδιο, συνεχώς συνεχίζεται. Έχουμε χαρά όταν τα πράγματα πάνε καλά για μας και όταν τα πράγματα δεν πάνε και τόσο καλά. We see this type of true joy being expressed in the book of Acts by Paul and Silas. Βλέπω αυτή την πραγματική τη χαρά στις πράξεις. Βλέπω τον Απόστολο Παύλο και τον Σίλα. Acts chapter 16 verses 20 to 26. Πράξεις κεφάλαιο 16 εδάφια 20 με 26. Acts 16 verses 20 to 26.
Πράξεις 16, εδάφη 20 με 26. And when they had brought them, Paul and Silas, to the chief magistrates, they said, "These men are throwing our city into confusion, being Jews, and are proclaiming customs which it is not lawful for us to accept or to observe, being Romans." The crowd rose up together against them, and the chief magistrates tore their robes off them, and proceeded to order them to be beaten with rods. When they had struck them with many blows, they threw them into prison, commanding the jailer to guard them securely. And he, having received such a command, threw them into the inner prison, and fastened their feet in the stocks. And watch here. Be careful. Watch something. But about midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns of praise to God. And the prisoners were listening to them. And suddenly there came a great earthquake, so that the foundations of the prison house were shaken, and immediately all the doors were opened, and everyone's chains were unfastened. Πράξεις 16, εδάφη 20 με 26. Διαβάζουμε τα εξής. Και φέρνοντας τους προς τους στρατηγούς είπαν, αυτοί οι άνθρωποι που είναι Ιουδαίοι αναταράζουν την πόλη μας και διδάσκουν έθιμα που δεν μας είναι επιτρεπτό να παραδεχόμαστε ούτε να τα κάνουμε, ενώ εμείς είμαστε Ρωμαίοι. Και όχλος όρμησε μαζί εναντίον τους, και οι στρατηγοί, αφού έσχισαν τα αιμάτια τους, πρόστασαν να τους ραβδίσουν, και αφού τους έδωσαν πολλούς ραβδισμούς, τους έβαλαν σε φυλακή, δίνοντας παραγγελία στον δεσμοφύλακα να τους φυλάκει με ασφάλεια, ο οποίος μια και πήρε τέτοια παραγγελία, τους έβαλε στην εσωτερική φυλακή και έκλεισε τα πόδια τους στο ξύλο. Και προσέξτε εδώ. Και κατά τα μεσάνυχτα ο Παύλος και ο Σίλας, καθώς προσεύχονταν, υμνούσαν τον Θεό και τους άκουγαν με προσοχή δέσμοι. Και ξαφνικά έγινε μεγάλος σεισμός, ώστε σαλεύτηκαν τα θεμέλια του δεσμοτηρίου και αμέσως άνοιξαν όλες οι θύρες και λύθηκαν από όλους τα δεσμά. How amazing. Πόσο θαυμάσια. Τι εικόνα είναι αυτή. In their time of suffering, Paul and Silas were praying to God and singing praises to God. Φανταστείτε εδώ σε αυτή την εικόνα, εκεί που είχαν υποφέρει ο Παύλος και ο Σίλας, προσευχόντουσαν στον Θεό και ψέλαν ύμνους προς τον Θεό. That is the definition of true joy. That is the true definition of true joy. Αυτή είναι η έννοια όταν μιλάμε για τη χαρά. Αυτή είναι η πραγματική χαρά. Αυτή είναι η χαρά. I would also like us to see what the Apostle Peter wrote in his first letter about this inner joy that his readers also had. Και θα ήθελα να δούμε ο Απόστολος Πέτρος το τι έγραψε στο πρώτο γράμμα του και αυτή την εσωτερική χαρά που είχαν αυτοί που διάβαζαν το γράμμα του. 1 Peter chapter 1 verses 8 and 9. Α Πέτρου κεφάλαιο 1 εδάφια 8 και 9. 1 Peter 1 verses 8 and 9. Α Πέτρου κεφάλαιο 1 εδάφια 8 και 9. We read the following. And though you have not seen him, you love him. And though you do not see him now, but believe in him, you greatly rejoice with joy inexpressible and full of glory, obtaining as the outcome of your faith the salvation of your souls. Αλφαβέτου κεφάλαιο 1, δάφια 8 και 9, διαβάζουμε τα εξής. Τον οποίο αν και δεν είδατε, αγαπάτε. Στον οποίο αν και τώρα δεν τον βλέπετε, πιστεύοντας όμως νιώθετε αγαλίαση με
ανεκλάλητη και ένδοξη χαρά και απολαμβάνοντας το τέλος της πίστης σας, τη σωτηρία των ψυχών. Joy, χαρά. The believers had joy as a result of their salvation, as a result of God's work in their lives. They had joy. Αυτοί οι πιστοί είχαν χαρά σαν αποτέλεσμα της σωτηρίας τους. Είχαν σωτηρία, είχαν χαρά. Σαν αποτέλεσμα από το έργο του Θεού στη ζωή τους, είχαν χαρά. And the third and final thing that I would like us to see concerning the one who believes in him, και το τρίτο και το τελευταίο σημείο, μιλώντας για το τι έχει αυτός, αυτή που πιστεύει σε αυτόν. Point number 3, τρίτο σημείο. Whoever believes in him will not be mastered by money in this life. Τρίτο σημείο, όποιος πιστεύει σε αυτόν, δεν θα τον κυριεύουν τα χρήματα σε αυτή την ζωή. No, όχι. I know this tends to be a sticky type of subject for many of us. Ξέρω είναι λίγο δύσκολο θέμα για κάποιους από εμάς, πολλούς από εμάς. And you might be wondering why, unlike the two previous points concerning peace and joy, I have decided to highlight this specific item, classifying it as a specific point on its own, as opposed to making the third point a general point, like the first two points. Ίσως τώρα μπορεί να σκεφτόσαστε γιατί όπως τα πρώτα δύο σημεία, ειρήνη και χαρά, που έδωσα κάποια γενικά σημεία, δεν ήταν και αυτό το τελευταίο σημείο κάτι γενικό όπως αυτά τα πρώτα δύο. Well, I have chosen to highlight the subject of money because I believe that money has a very strong magnetic pull that enslaves many people in our world today. Αποφάσισα να υπογραμμίσω αυτό το θέμα των χρημάτων επειδή πιστεύω πως τα χρήματα είναι κάποιος μαγνήτης που έχει κάνει πολύ κόσμο, τον περισσότερο κόσμο μπορούμε να πούμε, το να είναι σκλάβοι στα χρήματα, δούλοι στα χρήματα. In fact, even Christians, if they are not careful, can fall into this trap. Where there are moments where they can make top priority the seeking after of money. Where they just want to have more and more money, just a little bit more, just a little bit more. Και μάλιστα και χριστιανοί, αν δεν προσέξουμε, μπορούμε να πέσουμε σε αυτή την παγίδα που μπορεί να υπάρχουν στιγμές που έχουμε σαν προτεραιότητα τα χρήματα. Που θέλουμε, έτσι, λίγο ακόμα χρηματάκι, αν είχα λίγο ακόμα, χρήματα. Someone once posted the following on a Christian website, something very profound concerning what money has the ability to do and not do. Κάποιος είχε βάλει το εξής άρθρο σε μια χριστιανική ιστοσελίδα, κάτι το καταπληκτικό θα έλεγα, σχετικά με το τι μπορεί το χρήμα να κάνει και το τι δεν μπορεί να κάνει το χρήμα. Money will buy a bed but not sleep. Τα χρήματα μπορούν να αγοράσουν ένα κρεβάτι, αλλά δεν μπορούν να αγοράσουν τον ύπνο. Δεν μπορούν να αγοράσουν τον ύπνο. Books but not brains. Βιβλία, αλλά όχι εξύπνα, όχι μυαλά. Food but not appetite. Το φαΐτο, ναι, αλλά όχι την όρεξη. Finery but not beauty. Λούσα, αλλά όχι την ομορφιά.
A house, but not a home. Ένα σπίτι, αλλά όχι έναν οίκο. Medicine, but not health. Φάρμακα, ναι, αλλά όχι υγεία. Amusements, but not happiness. Την διασκέδαση, αλλά όχι την ευτυχία. Religion, but not salvation. Θρησκεία, αλλά όχι σωτηρία. Wonderfully stated. Πολύ όμορφα. Όποιος το έγραψε, πολύ όμορφα. And the one that believes in him, who has embraced Christ as Lord and Savior, has understood this. Και όποιος πιστεύει σε αυτόν που έχει δεχτεί τον Ιησού Χριστό σαν Κύριο και προσωπικό σωτήρα, το έχει καταλάβει. They have understood what Paul wrote in his first letter to Timothy. Έχουν καταλάβει το τι είχε γράψει ο Απόστολος Παύλος στο πρώτο γράμμα του προς Τιμόθεος. 1 Timothy chapter 6 verse 10. Αλφα Τιμόθεος κεφάλαιο 6 εδάφιο 10. First Timothy chapter 6 verse 10. For the love of money is a root of all sorts of evil. And some by longing for it have wandered away from the faith and pierced themselves with many griefs. Αλφα Τιμόθεος κεφάλαιο 6 και εδάφιο 10 διαβάζουμε τα εξής. Επειδή ρίζα όλων των κακών είναι η φιλαργυρία, την οποία μερικοί καθώς την ορεύτηκαν, αποπλανηθήκαν από την πίστη και πέρασαν τον εαυτό τους μέσα από πολλούς οδύνες. The one who believes in him, having victory in this life, has heeded the words of Jesus in Matthew's Gospel, where he has chosen to be like the second person that Jesus talks about, that we will see in a moment. Αυτός που πιστεύει σε Αυτόν, που έχει τη νίκη σε αυτή τη ζωή, έχει καταλάβει αυτά τα λόγια του Ιησού Χριστού στο Ευαγγέλιο του Μαθαίου, που έχει διαλέξει το να είναι σαν το δεύτερο πρόσωπο που μιλάει εδώ ο Ιησούς Χριστός, που θα διαβάσουμε τώρα. Matthew chapter 16 verses 25 and 26. Μαθαίος 16 εδάφια 25 και 26. Matthew 16 verses 25 and 26. We read the following. Jesus said, "For whoever wishes to save his life will lose it. But whoever loses his life for my sake will find it." Now watch here. "For what will it profit a man if he gains the whole world and forfeits his soul? Or what will a man give in exchange for his soul?" Μαθαίος 16, εδάφια 25 και 26 διαβάζουμε τα εξής. «Επειδή όποιος θέλει να σώσει τη ζωή του θα τη χάσει, και όποιος χάσει τη ζωή του εξαιτίας μου θα τη βρει». Προσέξτε εδώ. «Επειδή τι ωφελεί το άνθρωπος αν κερδίσει ολόκληρο τον κόσμο, ζημιωθεί όμως την ψυχή του». The one who has true victory in this life has believed in him, has embraced Christ as Lord and Savior, making Christ the master and not making money their master. Και όπως έχει την πραγματική τη νίκη σε αυτή τη ζωή, που
που έχει πιστέψει σε Αυτόν, έχει αγκαλιάσει, έχει δεχτεί τον Ιησού Χριστό σαν Κύριο και προσωπικό σωτήρα, που έκανε τον Χριστό Κύριο και όχι τα λεφτά Κύριο, που τα λεφτά δεν θα τον κυριεύουν πια. Whoever believes in Him will have peace in this life. Όποιος πιστεύει σε Αυτόν θα έχει ειρήνη σε αυτή τη ζωή. Whoever believes in Him will have joy in this life. Όποιος πιστεύει σε Αυτόν θα έχει χαρά σε αυτή τη ζωή. And whoever believes in Him will not be mastered by money in this life. Και όποιος πιστεύει σε Αυτόν δεν θα τον κυριεύουν τα χρήματα σε αυτή τη ζωή. Όχι. Next time we will speak of the victory the one who believes in Him has, the victory in the life to come. Την επόμενη φορά θα δούμε αυτή τη νίκη, την άλλη τη νίκη, όπου όποιος πιστεύει σε Αυτόν θα έχει τη νίκη στην επόμενη ζωή που θα έχουμε. Αμήν. Και